πιο αριστερά λίγο. Καλώς. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους σας και ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Ωραία. Να ακούνε και οι έξω. Λοιπόν, έλεγα ότι ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ και όλοι μας εδώ που μας καλέσατε σήμερα. Να σου πω την αλήθεια, εγώ δεν είχα καμία διάθεση να γίνω εμβληματική μορφή. Ούτε το είχα φανταστεί. Εγώ θέλω να κάνω τη δουλειά μου. Και σήμερα υπάρχουν διάφορα ζητήματα τα οποία τα αυτονόητα χαρακτηρίζονται περιέργως αριστερά. Λοιπόν, επειδή έχω μια άποψη συγκεκριμένη για την αριστερά, θέλω να σας πω ότι αυτό δεν είναι αριστερά. Αριστερά είναι να συζητήσουμε πολύ σοβαρά πώς θα γίνει η διανομή του πλούτου. Αριστερά είναι να δούμε πώς θα υπάρξει αυτό που λέμε η προσπάθεια για να μπούμε στη διαδικασία της αταξικής κοινωνίας. Άλλα πράγματα είναι αριστερά. Η αριστερά, επειδή έχω μελετήσει πάρα πολύ και μου αρέσει πάρα πολύ και ιδιαίτερα με τους κλασικούς έχω ένα θέμα εδώ, δεν είδα πουθενά ούτε στην πρώτη, ούτε στη δεύτερη, ούτε στην τρίτη διεθνή θέμα για τη συλλογική σύμβαση εργασίας. Δεν έχει αναφερθεί ο Λένιν επ' αυτού. Αυτά είναι ζητήματα τα οποία είναι μέσα στο αστικό περιβάλλον. Σήμερα λοιπόν, το βασικό ζήτημα αυταρχισμού που υπάρχει είναι να δουν οι αστεί και οι μικροαστεί ουσιαστικά αυτό που θεωρούσαν πριν κεκτημένο. Έχουμε φτάσει λοιπόν εμείς να προσπαθούμε να βγάλουμε ειδήσεις στον αέρα, το αυτονόητο πράγμα δηλαδή σε μια αστικού τύπου δημοκρατία, το οποίο αυτό θεωρείται από τους έρχοντες στην εξουσία ως υπέρβαση. Εγώ ήμουν υποχρεωμένος και η Μαρλένα να βγάλουμε την απεργία των χαλιβουργών από το δημόσιο μέσο. Εμείς δεν πήραμε θέση, καλός ή κακός, αν έχουν δίκιο ή αν έχουν άδικο. Οφείλαμε όμως η απεργία να βγει στον αέρα. Βγήκε στην πρώτη μέρα και στην τρίτη μέρα βγήκε στον αέρα και στη 15η μέρα, γιατί συνέχιζα να δούμε τι γίνεται, και στη συνέχεια μετά από 100 μέρες ξαναπήγαμε στο θέμα. Κάναμε όμως και κάτι άλλο που ενόχλησε πάρα πολύ. Πριν από 10 μέρες πριν τελειώσει η εκπομπή, κάναμε follow-up. Στη δημοσιογραφία, ξέρετε, στις σχολές, είναι στοιχείο να κάνεις follow-up στο θέμα. Θέλαμε να δούμε λοιπόν, μετά την λύση Σαμαρά και το άνοιγμα του εργοστασίου, αν δουλεύει το εργοστάσιο. Τι το ήθελες αυτό. Αυτό ενόχλησε πάρα πολύ. Αν το βάλουμε όμως σε μια οποιοδήποτε σχολή δημοσιογραφία στη Δυτική Ευρώπη, εδώ δεν υπάρχει καμία είδους αριστερής υπέρβασης. Δεύτερον, όταν 30.000 άνθρωποι στη Χαλκιδική διαμαρτύρονται και δεν τους βλέπει κανείς, οφείλει η δημόσια τηλεόραση να δείξει καταρχήν το αίτημα, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι έχουν δίκιο στη διεκδίκηση εξουσίας. Οφείλει ο δημοσιογράφος να ακούσει και την άποψη των διαμαρτυρωμένων. Και βεβαίως και την άποψη των επενδυτών. Και αυτό ενόχλησε πάρα πολύ. Όταν λέμε ενόχληση, εννοούμε ότι είχαμε πολύ σοβαρές πιέσεις. Το θέμα της κερατέας δεν υπήρχε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Για τους γνωστούς λόγους ενδεχομένως, αλλά πάλι όφιλε η δημόσια τηλεόραση να είναι εκεί και ήταν. Όπως και σε όλα τα κινήματα, ή αυτό εκφράστηκε με την ιστορία στο Σύνταγμα, ή σε οποιαδήποτε μορφή απεργίας, δράσης, κινητοποίησης, λαϊκού παντοπολίου, χτυπήματος, η εκπομπή όφιλε να είναι εκεί, γιατί αυτός ήταν ο ρόλος της δημόσιας, είναι κατά τη γνώμη μας ο ρόλος της δημόσιας τηλεόρασης. Η δημόσια τηλεόραση, τα κόμματα την έχουν στα μέτρα τους, ή θέλουν να είναι στα μέτρα τους. Επειδή με ρώτησαν κάποιοι φίλοι από το left, εγώ πάντα έτσι δημοσιογράφος. Ο συνάδελφος από εδώ το ξέρει γιατί είμαστε παλιάσιδες. Απλώς το έχουμε σκληρύνει πιο πολύ τα πράγματα και αυτά δεν είναι πια ανεκτά. Δεν έχουμε κάνει κάτι διαφορετικό. Δεν άλλαξε δηλαδή θέση στρατόπεδο. Η Μαρένα λίγο ήρθε λίγο πιο αριστερά, πρέπει να προηγήσει. Αλλά και αυτό μέσα από ένα θυμικό δηλαδή ουσιαστικά που... Η ιστορία του Guardian, παραδείγματος χάρη, που έγινε τόση μεγάλη φασαρία στο 6 παρα 10, απέδειξε ουσιαστικά και την αγωνία τους, διότι 6 παρα 3 πόσοι το είδαν αυτό το θέμα, αυτό το κακό σχόλιο, αλλά πόσοι το είδαν μετά την άθλια κίνησή τους, αφού έγινε πρωτοσέλιδο σε εφημερίδες της Βραζιλίας, της Αργεντινής, στο Guardian φυσικά και σε όλη την Ευρώπη. Αυτό σημαίνει κάτι. Ή θεωρούν ότι τους παίρνει, ή δεν έχουν συναίσθηση για το τι ακριβώς πάνε να κάνουν.
Εγώ θεωρώ ότι έχουν συναίσθηση και πραγματικά οθούν τα πράγματα στα άκρα, διότι η εξουσία αυτή είναι άκρο. Και εγώ απορώ πραγματικά με το ΣΥΡΙΖΑ γιατί προσπαθεί να αποδείξει ότι δεν είναι άκρο. Ξέρουμε ποιος είναι άκρο. Αυτή είναι άκρο. Και αυτό φωτογραφίζεται καθημερινά και από τον τρόπο πολιτικής τους, για να πούμε και στα πολιτικά λίγο ζητήματα, και από τη δράση και από τη στάση τους. Στο δεύτερο που ήθελα έτσι, επειδή είμαστε παρέα εδώ και ήθελα να το κουβεντιάσουμε λίγο, κατηγορήθηκε η ΝΕΤ από τις 6 του Μάη, λίγο πριν τις 6 του Μάη, μέχρι τις 17 Ιούνιου, ότι έγινε ΣΥΡΙΖΑ. Είναι πραγματικά το πιο σύντομο ανέκδοτο που έχω ακούσει, όταν η Νέα Δημοκρατία κατηγορούσε το δημόσιο φορέα ότι είναι ΣΥΡΙΖΑ. Τι έγινε εκεί όμως? Η ΕΡΤ λόγω θεσμικού ρόλου και λόγω μιας κουλτούρας που υπάρχει, έπαιζε πιο έντιμα το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης από ό,τι άλλοι. Αυτό ήταν ακριβώς. Και αυτό δημιουργούσε μέγιστο θέμα για τα κόμματα εξουσίας. Τίποτα περισσότερο, τίποτα λιγότερο. Δηλαδή, εμένα δεν μου έχει ξανατύχει, δεν ξέρω αν έχει τύχει άλλο συνάδελφο στο εξωτερικό, στη Βενεζουέλα ίσως, στο Σαλβαδόρ, πιθανόν. Στο Σαλβαδόρ σίγουρα. Την ώρα που γίνεται συνέντευξη του αρχηγού του κόμματος αξιωματικής αντιπολίτευσης, στο Twitter ο διευθυντής του γραφείου τύπου του Πρωθυπουργού να απειλεί με απόλυση τους δημοσιογράφους. Ήταν ομή παρέμβαση την ώρα που η εκπομπή ήταν στον αέρα. Θα ξέρει βεβαίως, οφείλουν να ξέρουν ότι το Twitter, το Facebook είναι δημόσια δήλωση. Δεν είναι μια δήλωση της πλάκας. Εδώ είδαμε όμως ότι τα αντανακλαστικά των κομμάτων και της αριστεράς δεν ήταν τόσο σοβαρά. Δηλαδή, για μένα το πιο σοβαρό ζήτημα εκείνη τη στιγμή ήταν να γίνει μεγάλο θέμα πώς είναι δυνατόν μέσω Twitter να απειλούνται δημοσιογράφοι της δημόσιας τηλεόρασης με καρατόμηση επειδή έκαναν αυτού του είδους ερωτήσεις και όχι άλλου τύπου ερωτήσεις, ξέρετε τι είδους. Και εσείς τι θα κάνετε όταν θα έρθετε στην εξουσία, πείτε μου, αυτή την μπουρδα δηλαδή. Έχετε εναλλακτική πρόταση, δεν έχετε, μην προλάβει άλλος να πει αν έχει ή δεν έχει. Εμείς δεν κάνουμε τέτοια δημοσιογραφία. Και το άλλο πολύ σοβαρό, για να κλείσω όλο το κομμάτι της θέλω να πω και δύο λόγια έτσι για το χώρο του τύπου, είναι ότι η δουλειά η δικιά μας είναι να μην αντανακλούμε τα πράγματα σαν τον καθρέφτη που έλεγε ο Μαγιαρδόφσκι, αλλά να μεγενθύνουμε. Και βεβαίως δεν είναι μόνο αυτό που ακούω από διάφορους περίεργους και ύποπτους συντηρητικούς κύκλους ότι οι δημοσιογράφοι να λένε μόνο τις ειδήσεις. Οι δημοσιογράφοι είναι να λένε και την άποψή τους για τις ειδήσεις αφού πουν την είδηση. Γι' αυτό το μεγαλύτερο και πιο σημαντικό πράγμα που έχουμε ως κεφάλαιο, εμείς τουλάχιστον έτσι θεωρώ, είναι η υπογραφή μας. Οι άντρες και το άλλο. Άρα η υπογραφή μας που μας έλεγαν οι μαμάδες μας είναι πολύ σημαντικό πράγμα. Αυτό ήταν που μας έκανε περήφανους όταν ξεκινούσαμε στη δεκαετία του 80 τη δημοσιογραφία, όταν μπορέσαμε και υπογράψαμε το πρώτο μας κείμενο. Σήμερα στη χώρα, για να το τελειώσουμε, αυτό το κομμάτι της είναι ότι δεν ακούμε τις ειδήσεις. Πριν από 5 χρόνια λέγαμε και κατηγορούσαμε ορθώς ότι ακούμε το σχόλιο και μετά την είδηση. Ωραία, σήμερα δεν ακούμε καν την είδηση. Και σας είπα μερικά παραδείγματα, πάρα πολύ απλά. Και τους χαλιβουργούς, και το θέμα της Χαλκιδικής και το Σάρα. Και αύριο θα δείτε το θέμα των σκουπιδιών πάλι. Μάλλον δεν θα το δείτε, θα το ακούτε μέσα από διάφορες άλλες πηγές και όχι από τα κλασικά media show. Δεν θα ακούγεται αυτό. Αυτό οφείλεται διότι πρώτον, η διαπλοκή μεταξύ ιδιοκτητών μέσων ενημέρωσης και εξουσίας έχει ξεπεραστεί, διότι οι έρχοντες στα μέσα εξουσίας έχουν την εξουσία. Καθαρό δεν είναι αυτό. Γιατί δηλαδή έχουμε στα μάτια μας και στο μυαλό μας 50 πρόσωπα που φωτογραφίζουν αποκλειστικά το πολιτικό σύστημα της χώρας και πριν τις εκλογές της 6ης του Μάη. 50 βουλευτές, ένα παπά και ένα νομάρχη. Δεν ξέραμε ως πολιτικό σύστημα. Το νομάρχη της καρδιάς μας και τον άνθρωπο. Αυτή ήταν. Ήταν κάποιοι άλλοι στα τηλεοπτικά παράθυρα. Και κάποιοι από τους showbiz, οι οποίοι πάντα ήταν σαμαϊτανοί μέσα στα πολιτικά τραπέζια. Αυτοί δεν ήταν οι βασικοί πυλώνες διαμόρφωσης της κοινής γνώμης. Αυτοί που διαμόρφωναν το σωστό και το λάθος, το καλό,
Και σήμερα βεβαίως αυτό που λέμε το εντός πλαισίου και εκτός πλαισίου. Δεν ξέρω αν η αριστερά με τον κύριο εκφραστή της σήμερα, το ΣΥΡΙΖΑ, έχει ακριβώς αποκωδικοποιήσει ποιο θα είναι το νέο μοντέλο δημοκρατίας και πώς θα είναι η διαχείριση των μέσων ενημέρωσης. Πάντως, για να προχωρήσει σε αλλαγή, ποιοτική αλλαγή, ακόμα και της αστικού τύπου δημοκρατίας, δεν μπορείς να συμμαχίσεις με αυτούς. Και βεβαίως δεν είναι μόνο να κάνεις σύγκρουση με αυτούς, είναι να δημιουργήσει και πλαίσιο λειτουργίας για τα πώς θα δημιουργεί ο τύπος σήμερα. Εγώ θεωρώ ότι η Εφημερίδα των Συντακτών είναι η πρώτη σοβαρή κολεκτίβα όπου οφείλουμε όλοι να την υποστηρίξουμε, διαβάζοντάς την και κριτικάροντάς την, αγοράζοντάς την όμως. Διότι, θα σας πω και μια αλήθεια τώρα. Εγώ όταν ήμουν μικρός και ήμουν και στον χώρο, καλά φαίνεται στο χώρο ήμουν, το κουστούρι έχει μείνει. Την εφημερίδα την κράταγα για να φαίνεται κιόλας που πιστοποιούσε κιόλας την κοινωνία τη στάση μου. Ο χώρος αριστεράς είναι γύρω σήμερα στο 40%, στο 35%. Με όλες τις εκδοχές της. Βλέπω λίγες εφημερίδες να κρατάμε στο χέρι. Που σημαίνει ότι αν θεωρήσουμε ότι η αριστερά είναι πρωτοπορία, τι πρωτοπορία είναι αυτή όταν δεν διαβάζει. Και υπάρχει και ένα άλλο. Και θέλω και να κάνω και ένα αίτημα στη Γενική Συνέλευση. Θα ήθελα να κάνω μια εκδήλωση για τη χρήση και την εξάρτηση ναρκωτικών ουσιών, κλείνω την παρένθεση, και να μας καλέσετε ως και θεά να μιλήσουμε για αυτό το θέμα. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Γιατί είναι κλιματικού χαρακτήρα, ξέρετε αυτό, και θα σας αρέσει και μπορεί να κάνουμε πολύ ωραία πράγματα. Κλείνοντας λοιπόν, για να μην σας κουράσω εγώ άλλο, και θα κάνουμε κουβέντα και μετά. Νομίζω λοιπόν ότι το βασικό στίχημα είναι ότι οι εφημερίδες, αυτές που μας εκφράζουν, πρέπει να στηριχθούν. Μιλώ για την Αυγή, μιλώ για την Εφημερίδα των Συντακτών, μιλώ για τον Ριζοσπάστη, μιλώ για τον Δρόμο της Αριστεράς, μιλώ για όποια εφημερίδα θεωρεί ο προοδευτικός άνθρωπος, όπως ορίζεται προοδευτικός, ότι πρέπει να υπάρχει. Αν αύριο κλείσει αυτή η προσπάθεια, δεν μπορώ να καταγγείλω το σύστημα γενικώς. Πρέπει να καταγγείλω τον εαυτό μου που δεν τη στήριξα, που δεν την πήρα. Η καθημερινή μου συντροφιά. Μου έλεγε μια συντρόφισσα έξω, πώς είσαι? Της λέω, εγώ πιστεύω ότι θα αλλάξουν τα πράγματα. Γιατί αν μην αλλάξουν τα πράγματα, θα αυτοκτονήσω. Δεν μπορώ να ζήσω δηλαδή, χωρίς να ελπίζω ότι τα πράγματα θα αλλάξουν. Και θα αλλάξουν και θα είναι και τάλα μεσημέρι. Διότι εγώ δεν ζω για να φτιάξω μια κοινωνία για το παιδί μου. Είναι 23 παιδιά. 2 ετοιμοπαράδοντα και να καταφέρω. Εγώ θέλω να αλλάξει η κοινωνία για την πάρτι. Για τη γυναίκα μου δηλαδή και για μένα που τη θεωρώ ακόμα γκόμενά μου και γουστάρω να είμαστε μαζί, και να περνάμε καλά και να είμαστε ερωτευμένοι. Και... Αυτό θέλω να ζήσω. Δεν γεννήθηκα εγώ για να ζήσω μια κοινωνία για τους άλλους. Αν ζήσω εγώ λοιπόν και παραδώσω μια κοινωνία με δικαιώματα, νομίζω και η Σοφία θα την πάει την ιστορία παραπέρα. Η οποία συμμετέχει στο κίνημα, η οποία έγκρε στον παπά. Έχω κάποιες ιδεολογικές διαφορές που γίνονται από τα αριστερά πιο πολύ. Αλλά μου αρέσει. Και κλείνοντας θέλω να πω ότι η εμπλοκή μου με το ΚΕΘΕΑ 27 χρόνια μου έχει δείξει κάτι. Το πρώτο είναι ότι έχω μάθει να ακούω. Να ακούω ακόμα και τον αντίπαλο. Να ακούω και τη διαφορετική άποψη πριν ορμήσω να πω τη δική μου. Το κουσούρι που έχουν οι προοδευτικοί άνθρωποι είναι, νομίζω, ένας εγωισμός της απόλυτης αλήθειας του καπνού του καθενός. Και αυτό εμείς δεν το διδαχτήκαμε από συντρόφους που ήρθαν το 1974 τα Ξερονήσια ή από την Τασκένα. Αυτοί δηλαδή που φταίνε για τη δική μου διαμόρφωση και τη δική μου στάση στα πράγματα. Έχω την αίσθηση ότι αυτοί οι άνθρωποι ήταν και γι' αυτό περάσαμε στο απέναντι στρατόπεδο, μας κέρδισαν πάντα με το γαλήνιο λόγο, βλέμμα και τη στοικότητα των πραγμάτων. Και στο κάτω-κάτω της γραφής ήταν αυτοί που είχαν ίσχυει 2-3 μπαταριές. Δηλαδή είχαν βάλει και το κεφάλι τους πάνω στον πάγκο του Χασάπη. Αυτό με ενθουσίαζε πάντα. Εμείς οι φρέσκοι είμαστε λίγο πιο... είμαστε πιο
Και αν δεν αλλάξουμε εμείς, πώς θα διαχειριστούμε το σοσιαλισμό με ανθρώπους που δεν έχουν αλλάξει καθόλου? Θα καταρρεύσει. Αυτό παλεύουμε στο ΚΕΘΕΑ. Θεωρούμε ότι ο άνθρωπος αλλάζει για να αλλάξει και μια κοινωνία πιο δίκαιη, επαναστατική, ουσιαστική, που να μην υπάρχει εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο. Θα πεις αυτό το λέει το ΚΕΘΕΑ, είναι αυτό λέει. Να μην υπάρχει εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο. Γι' αυτό και οι άνθρωποι γίνονται εντάξει. Αυτά σε γενικές γραμμές έτσι ήθελα να μοιραστώ μαζί σας σαν σκέψη. Και ελπίζουμε στην επόμενη συνάντηση να κάνουμε μια κουβέντα γι' αυτό και στην παρεπόμενη να είναι το μεγάλο γλέντι. Θέλω να σας πω ότι εμείς συνεχίζουμε την απεργία, να πω μόνο αυτό για την απεργία. Η άποψη, φίλοι, για την ατομική σύμβαση εργασίας, το έλεγα χθες σε μια εκδήλωση που κάναμε με το 18 Άννα, με τους άλλους φίλους, είναι μια πρεζάκικη αντίληψη. Γιατί η ατομική σύμβαση εργασίας, ατομική σχέση, είναι αυτό που έχει ο χρήστης όταν είναι στην πιάτσα, μόνος του. Μόνος του διαπραγματεύεται με το θάνατο, μόνος του διαπραγματεύεται με τα πάντα. Το συλλογικό είναι το εξαιρετικό πράγμα που οφείλουμε να το βάλουμε ψηλά στη σημαία. Εμείς δεν διαπραγματευόμαστε κάποια κοινή, όχι όλοι, αυτοί που εμείς προωθούμε την απεργία, κάποια κοινή υπουργική απόφαση που θα δώσει 100, 200 ή 500 ευρώ παραπάνω. Εμείς θέλουμε συλλογική σύμβαση εργασίας. Αυτοί που αντιδρούν, ποτέ δεν είχαν δράσει συλλογικά και δεν καταλαβαίνουν τη λέξη καταρχήν. Τους είναι ξένη λέξη συλλογικό, συλλογικότητα. Κατά μόνας ήταν ο Γιάννης, ο γνωστός, η Όλγα και οι λοιπές αυτές τις δυνάμεις. Οπότε πώς μπορεί να καταλάβεις τι? Η συλλογική σύμβαση εργασίας διασφαλίζει τον νέο συνάδελφο για να έχει αυτό που λέμε έναρξη για να μπορεί να ξεκινά. Και η κριτική μου προς την Ένωση Συντακτών που έγινε, καλοπροαίρετα πάντα, ήταν ότι η Ένωση Συντακτών έπρεπε να ήταν στο λιμάνι. Εμείς πήγαμε στο λιμάνι μερικοί, κατά μόνος. Έπρεπε να ήταν σε όσους κλάδους διεκδικούν συλλογική σύμβαση εργασίας. Οι άνθρωποι στον τύπο είναι εργαζόμενοι. Δεν είναι τέταρτη εξουσία. Οι έχοντες, τα μίντια είναι η τέταρτη εξουσία. Και σήμερα που σας είπα, είναι η εξουσία. Αυτές μας. Και θα ανάψω ένα τσιγάρο τώρα πάλι σπουδές. Ένας. Γιατί αγχώθηκα.